Μήπως θες να μπεις. Λογία! Γαμιέσαι! Παμονίτς κομμενάς. Πάει και στη Θεσσαλονίκη όπως Πρόγραμμα συστήριο δεν έχουμε. Πάρε και το κολοκουλουριώτη που παίει τώρα μέσα. Κολοκουλουριώτης. Για ένα κοζαρό λίγο. Στέγμα! Πεσέγε! Με ανάς! Πεσέγε! Για σάξω ένα αρχίδι, δεν έχει συντήρηση. Παλιά αυτά μεγάλε! Παλιά αυτά δείτε τέρμα! 29 Νοεμβρίου σήμερα, λήξεις κύριε, λήξεις. Λήξεις, Έλα εδώ, έλα εδώ, κοίτα εδώ. Καλό, Σε 2 ώρες μπαίνουν οι Τούρκοι μέσα. Το χρυσό κασμά, το χρυσό κασμά. Πού είναι ο Γκασμά! Γκασμάς, Πάμε καμιά συνέντευξη. Γκασμάς, εδώ, Γκασμάς. Γκασμάς. Λακά! Πού το Βλάκα! Γκασμά! Πες μας κάτι στην κομβό. Μια δήλωση. Τι έχετε να πείτε. Έλα λίγο πιο αριστερά, λίγο πιο αριστερά. Τραβάει. Εντάξει, τραβάει. Συνέντευξη. Παρασόλη αυτή που στο... Ναι, έλα γάμο τον Σας είμαστε από κανάλι 285 για πάρει συνέντευξη από έναν Γκασμά να μας πει πώς νιώθει για τους απολυόμενους. Είναι κρίμα που δεν απολύομαι κι εγώ μαζί. Δεν μπορεί να πει το ρο αυτός, υπόψη. Βάντο ναρό. Σκάστε ρε! Είναι... Εγώ να απογείεσαι. Να το γύεσαι. Απογειώνεσαι. Από πού ήσασταν. Εγώ από τη Σαλαμίνα. Βλάκας. Μπακαούκι! 95 γάμα. Δηλαδή απολύεστε. Πολύθηκα, πολύθηκα. Απολύθηκα, δεν απολύθηκα. Πώς νιώθετε. Τέλεια. Τέλεια. Πώς νιώθω. Πετάω, έχω φτάσει Αθήνα. Πώς βιώνω. Τον αποθηκάριο και τι λέει. Αποθηκάριος θα πήξει πολύ. Αποθηκάριος στη γιαγιά σου μαλάκα. Αποθηκάριος τι λέει, αποθηκάριος τι λέει. Εσείς από πού είσαστε. Εγώ είμαι και να τσινάει φιάλια. Ουνάρες απολύεστε! Θα σε σκίσω μωρή πουτάνα! Γεια. Φέρε βλάκα ένα που έχεις πολλά. Γράφει τώρα ρε. Σαλαμίνα! Νίκο γράφει τώρα. Ναι ρε. Τι έγινε, γιατί φεύγουν οι άλλοι, ο διοικητής. Ένα θέλω λίγο. Σας αγαπώ όλους, όσοι με βλέπετε σας αγαπώ τώρα όλους. Έλα, σηκώνα το φόβανο, δεν μπλε. Μαμά, γεια. Κάτω μια zoom, μπουκά. Το διγενή ρε. Τι είσαι μεγάλε. Πάρε το διγενή ρε, παίζετε με τους ολείς. Βλέπετε εδώ πέρα. Όπα μεγάλε, τι έγινε θα Εδώ μεγάλε. κάνουμε μια ξενάγηση Στο ντουλάπι του Νίκου. σε ένα ντουλάπι όμοιο με το καψιμί. Εδώ όπως βλέπετε είναι η Κρίστα. Πολύ καλή κοπέλα. Ξαδέλφη μου. Είναι ξαδέλφη του Καλή κύριου. κοπέλα, ναι. Γεια σου Χρήστα, θα τα πούμε μετά. Αυτή. Αυτή δεν είναι η Μάρα. Η Μάρα είναι. Η Σόνια είναι. Δεν τα ξέρεις καλά. Η Σόνια. Ναι. Πάμε παρακάτω. Αυτός είναι ο Βαγγέλης. Μετά Πολύ την πιο αλλαγή. μετά, μετά την αλλαγή. Μετά την αλλαγή φίλου. Μάλιστα, συνεχίστε. Είναι πολύ καλό, το ξανθώ, δεν ξέρω αν το πεις πάρει. Και εδώ είναι μια παλιά μου φίλη. Άσε ρε. Εντάξει τώρα μην τα λέμε όλα. Πίναμε καφέ μαζί. Λοιπόν, καφεδάκια εδώ φυσικά, τάλκ, διάφορα πραγματάκια χρήσιμα για το φαντάρο. Είμαι 857 χρονών. Ναι, αυτός είναι βλάκας φυσικά, μην τον παίρνετε στην κάμερα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε διάφορα χρήσιμα πραγματάκια για το φαντάρο, όπως βλέπετε. Τα οποία είναι. Δεν είναι φυσικά Να εδώ μια κάτι το κρεμάστα. συγκινητικό. Ό,τι χρειάζεται απαραίτητο ένας φαντάρος. Αυτή ποια είναι, δηλαδή. Διάφορες φωτογραφίες. Α, είναι η από πάνω, ναι. Διάφορες Όχι, φωτογραφίες, από κάτω είναι περιοδικά. Ο γέρος του Μωριά Μάκη, σας παρακαλώ πολύ. ήρθε ο γέρος του Μωριά. Τι μαλάκα. Μας κάτσε το φίλο. Έχω χάλια τα μαλλιά, όχι τώρα. Όχι, δημοσιότητα. Ο Διγιανής! Πού είναι ο Διγιανής! Πάμε λίγο έξω στη συντήρηση. Πάμε λίγο έξω στη συντήρηση. Να δούμε στο πώς θα περνάνε. Νίκο! Μη με εκδίνετε, μη με εκδίνετε! Παρακαλώ, προχωράμε. Παίζει πράγμα. Λέγε. Ένας καλός φαντάρος. Πώς περνάει η μέρα του. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Υπηρετούμε τη μητέρα πατρίδα. Ναι, ναι, το βλέπουμε, το βλέπουμε.
Βλέπετε και εδώ πέρα 36 ο οποίος είναι Και σήμερα είναι επιθεώρηση Παρασκευής. Κλάσαμε πάνω μας. 36, βλέπετε εδώ ένα πικραμένο 36 ο οποίος θα μείνει. Πόσο θα μείνεις εδώ πέρα, φίλε μου? 6 μέρες. Πώς νιώθεις? Να βλέπεις τη σειρά σου να απολυμβούνεις εδώ πέρα. Ναι, αλλά ωραίο μουνί όμως. Τώρα θα μας πεις ένα τραγουδάκι. Ήταν ένα μικρό καράβι, ήταν ένα μικρό καράβι που ήταν αταξιδεύτο, που ήταν αταξιδεύτο, ολέ, ολέ, ολέ. Πάμε το άλλο, πάμε Διγενή πάμε. Και πάμε, προχωράμε. Διγενής. Γυαλάτε. Διγενής. Που σε γάμον η σκήνη πες. Άμα έρθει εδώ και μου σημαίνει να το πω και εγώ. Ναι, μια προσοχή. Ένα χειροκρότημα. Άκου βρε καράκιωση, το ταξίδι από τη Μύρινα τώρα, για σένα μαλάκα. Εντάξει, Πολλά τρως μαλάκα. Πάτω μου τσούτο το δίπλα. Πίτσα είναι βρε μαλάκα. Απολύω. Εγώ απολύθηκα μεγάλε. Άντε ρε. Λήξεις. Περίμενε, μην το κλείσεις. Περίμενε. Έλα. Έλα κι εγώ. Σοκ, εδώ. Σοκ νούμερο 1. Πράγματι είναι... Πάρ' το μπροστά. Πράγματι είναι ροζ. Σοκ νούμερο 2. Αυτό μεγάλε, τίποτα άλλο. Τώρα πλέον μπλε. No more kitten. Μεγάλε γόφτες. Μεγάλε αυτό ισχύει, άστα αυτό. Κοίτα ταυτότητα. Από λελέ. Οι γυναίκες της Ατσικής Έλα, διάβασε. κάνουν παρέλαση. Διάβασε εδώ. Ζούμαρε. Διαγράφεται από το 285 ΤΑΦΠ, απολυθείς οριστικά από τις τάξεις του στρατού. Πάρε εδώ. Κάτσε, αυτό είναι πιο ενδιαφέρον εδώ πέρα το μπλε. Να σας πω, δεν μου κάνετε και μια πίπα. Το μπλε, 5 πίπες άμα θες. Όχ, ποιος είναι αυτός ρε, ποιος είναι αυτός. Σου πάρε και τα σφαισούλα. Όλα καλά και όλα ωραία. Εσύ είσαι αυτός. Α, εγώ είμαι. Ναι ρε μαλάκα. Νέος. Ο νέος είναι δίπλα του, το βλέπεις. Σου έχει αυτός με το μουστάκι, αυτός με τα γυαλιά. Αυτός. Ο νέος είναι αυτός. Μεγάλε, θα πήξεις. Λέει νέος. Τώρα θα παρουσιαστεί αυτός. Πού είναι ο πλάκας του Σαγκλάς. Εδώ, μισός κρεβό. Αυτό είναι, πάω να πάω. Αυτό είναι. Νίκο, πάρε μια. Κοίτα τι λέει. Την Ατσική μία να τη θυμώ. Το παιδάκι εκεί πέρα που σκοτώνεται εκεί πέρα. Πού είναι το παιδάκι που σκοτώνεται. Να με πάρεις. Highlights. Νίκο. Έλα ρε. Highlights. Θα κάνει το παιδάκι που έπεσε. Αυτή είναι η Ατσική, αυτός είναι ο Παπάγλου. Ω, Πατάγλι. Ο Τούρκος. Έλα, Λατσάτιαν. Λαμόπουλε. Έλα ρε. Όπως βλέπεις, η Ροζαλία του έφεδρου 19 πλέον. Έμεδρος Δεκανέας. Σου λελές Γρηγόρη. Άντε ρε μου νόπανο κολοπάτρα. 9 Νοέμβρη, πατρινός εδώ. Διαφήμιση κάνεις μεγάλε. Τώρα βάλε διαφημίσεις. Και τώρα διαφημίσεις. Ποια είναι εσύ, ποια είσαι από αυτή. Βασικά κυρώτα από ένα τάβλι ρε. Το τραβάει. Το αντίχειρα ρε το πατάς. Το εργαλείο, πάρε το εργαλείο πίσω σου. Εργαλείο εκεί, στο εργαλείο. Το Vemax είναι 1200.
Εδώ βλέπουμε το μοντέλο του 96. Μόλις έφτασε στη Λίμνο, όπως βλέπετε, μόλις έφτασε. Γεια Μπάρμπαρε, χαίρεσαι. Έχει ωραία καρότα, το γάλιο. Τρίμη, έφεδρε, τρίμη. Το κάζουσε τώρα, εντάξει. Τι έχετε να μας πει, έφεδρε, τρίμη. Από λελέ και τρελελέ. Ζήτω Πειραιάς. Εδώ, ένα πατρινό θέλω, παρακαλώ. Ένας πατρινός που είναι, παρακαλώ, παρακαλώ. Εσύ παραξενείς που είναι. Από εκεί ο πατρινός. Ένας πατρινός που είναι, κύριε, να, τον έχω κεντράρει. Έλα εδώ λίγο. Τι έχετε να πείτε για το γνωστό μοντέλο Πανταζή Βούλα. Τι έχετε να πείτε. Ο Καριόλα. Πουτάνα γκάσμα. Έχει ο πατέρας. Πάμε. Εδώ ένας ντόπιος τι έχει να πει. Εδώ ντόπιος τι έχει να πει. Ένας ντόπιος τι έχει να πει εδώ. Δεν κάνω δηλώσεις. Να, ο πατρινός. Εδώ τι έχει να μας πει ο πατρινός. Εδώ πατρινέ. Όχι με τόσο κοντά πατρινέ. Θα θόλωσες. Πες του και αυτήν για το γνωστό μοντέλο. Σβήσε. Τι έχετε να πείτε για το γνωστό μοντέλο, πλέον Καριόλα όπως την αποκαλέστηκε. Πανταζή Βούλα. Πατρινή. Αυτή που δούλευε στο σούπερ μάρκετ. Σούπερ μάρκετ. Μα τώρα κύριέ μου, μοντέλο και να δουλεύει σε σούπερ μάρκετ. Και όπως βλέπουμε εδώ χειρονομίες. Ο Τίγρης. Γεια σας. Καλή σας κεράσουμε καφέ. Εγώ δεν θέλουμε καφέ. Κάνα παστίτσιο αν έχετε. Κάνε μια έτσι στο κεφάλι σου. Εκεί ούζο και καλή. Τάκ. Έχει 2. Είμαστε στην έτη 2. Στην έτη 2. Απευθείας μετάδοση. Πάρε τη λάμπα να τεράσουμε. Του είπε ο Γιώνης, να δεν ξανάρθει. Βλέπεις την πορτοκαλάδα σου που έρχεται. Γιώνη, του πεις αυτό πάντα, δεν μπορεί να ξανάρθει. Του είπα για δεύτερο γύρο, δηλαδή θα μας περίμενε. Λες πρέπει να δείτε αυτό. Ναι ρε. Εγώ του είπα για δεύτερο γύρο. Όχι, ψάλτης. Σίγουρα δεν θα το ξεχάσει. Α, είναι. Ρε τι Του είπε και ο Γιώνης και εγώ. Και να το ξάσεις ο Ρωσάκης πρώτα. Πάμε. Εντάξει, τι εντάξει. Τσαγιλάς. Είναι κάτι χαρακτήρες τελειωμένοι αναπτήρες. Καλτούπι. Πορτοκαλάδα. Χουχού. Μεγαλώνει. Τα ζυγιά. Αυτή είναι στη λέξη. Γεια σου Γιώνη. Μαζί με ήχο. Ό,τι λέμε μαζί με γράφει. Ναι. Πάμε! Ρε! Play! Πάσα! Πάρε με τους. Πολίτες! Παίζετε μπάλα! Έλα! Μπράβο! Βλάκα!
μεγάλος Αργεντινός παίκτης Νικόλας Αλατσατιάν. Έλα, ο Χαλτούπης! Ο Χαλτούπης! Έλα, Ορμενίκε! Ορμενίκε! Γκολ! Χαλτούπη! Μια δήλωση! Γκολ! Τυριγάδας. Αχ, Χριστέ! Τρίμιο, χω! Έλα, τυλιγάδα, βάλε! Τυλιγάδα! Πίσω, Χαλτούπη! Ωραία μου, Βλέπουμε τον Τζαγλά Κωνσταντίνο να ρίξει. Παρακολουθούμε την μπάλα. Πανηγύρισε λίγο, πανηγύρισε. Έλα,
από πίσω, έλα. Δεν μπορώ να κάτσω με τα αντικείμενα. Βγάλε την τράβαση. Μεγάλη χάσα την μπάλα. Κάτσε με σε γάμισε. Τώρα γράφει. Μαλάκα έγινα μουνής ο Παντελή. Τράβα. Δεν βλέπουμε έναν εξωσχολικό λάθος. Σδούγι. Μαλάκα εδώ ολόκληρο πέλεκι είχαμε και σδούγι έλεγε ο Δεν βλέπουμε ένα κοντινό πλάνο. Τσακοπέφτουνε σφαλιάρες εδώ όπως βλέπουμε. Επεισόδια στον αγωνιστικό χώρο του Ηρακλή Λίμνου που είναι κατάμεστο το γήπεδο. Ναι, για να δω τον κόσμο. Μα είναι δυνατόν. Ρεμάλι, αρκουδάκι φταίει. Πατρινός Χατζόπουλος Αθηνάσιος, Πατρινός, σημείο 105-14-57. Είναι έτοιμοι για τον γκολ. Αλλά ο Τρίμης απεκρούει. Ναι. Εδώ ο Πατρινός. Στο πρώτο δοκάρι ο Πατρινός. Οι δύο Πατρινοί μαζί μετατρέπουν σε ring το γήπεδο. Θα παίρνουμε ένα zoom, ένα κοντινό πλάνο των σκόρερ. Ο ουρανός όπως βλέπετε είναι σκοτεινός. Παρακαλώ. Σδούγε. Πού να πάνε? Πώς είναι μαλακά. Με το μαλακά, με τους Ρόμπερτ. Να είναι γυναίκες. Πού ήταν οι γυναίκες, οι γυναίκες οι Λίμνας, ρε. Έλα, Παθάκο. Βλακά. Ήρθε Δημητρή. Πού είναι? Δεν. Είσαι από χωράει η μύτη σου. Τι κάνει ρε. Εδώ δείξει μεγάλα. Παίρνει άδεια. 8 η ώρα. 8 η ώρα. Καλά, Παθακή. Ίσως ήταν σαν γιατί, 7 η ώρα. Τραβάς μωρέ τώρα. Σε περιμένω σε λίγο. Παίρνει. Λακά. Εμένα παίρνει τώρα, κοίτα. Μιλάμε παίρνει τώρα. Πάμε, Ο Πιολέος